αποκλήρωση και από το δίκτυο το ίδιο χρειάζεται. Εμείς βρισκόμαστε συνήθως στο Πάνορμο, στο Ρέθυμνο ή στο Ηράκλειο. Έτσι, κάθε 6 μήνες τώρα θα δούμε πότε θα ξαναβρεθούμε, όπου να θα ξαναβρεθούμε, δηλαδή, γιατί έχουν περάσει ήδη το καιρός από την τελευταία φορά. Και από εκεί παίρνουμε τις αποφάσεις. Συλλογικά ως παγκρίτιο δίκτυο. Βέβαια, δεν υπάρχει ένα συντονιστικό όργανο, το οποίο έχουμε κάνει τις προτάσεις, το οποίο θα επιμελείται όλα τα θέματα, θα συντονίζει, θα δίνει προτάσεις και μετά το συζητάμε πάλι όλοι μαζί για να παίρνουμε τις οριστικές αποφάσεις. Ναι, δεν είμαστε οργανωμένοι. Είναι δεδομένο ότι δεν είμαστε τόσο οργανωμένοι όσο θα έπρεπε. Υπάρχουν όμως επιμέρους σε κάθε τόπο της Κρήτης, ομάδες και υποομάδες που κάνουν τις δικές τους συγκεντρώσεις, οργανώσεις, εκδηλώσεις και διάφορα πράγματα. Τώρα, η πρώτη μας κίνηση στο θέμα των fast track βασικά ή των ΑΠΕ, όπως και να το πούμε, είναι να πάμε στο Συμβούλιο Επικρατείας. Δηλαδή ακολουθούμε την νόμιμη οδό, τον νόμιμο δρόμο. Δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά. Έστω και αν γνωρίζουμε εκ των προτέρων, μετά και τη συνάντηση της Τρόικας με το ανώτατο δικαστικό όργανο του Συμβουλίου Επικρατείας, ότι η υπόθεση μπορεί να είναι και χαμένη. Δεν έχουμε όμως την πολυτέλεια να παρακάμψουμε κάτι τέτοιο. Πρέπει να πάμε στο Συμβούλιο Επικρατείας και πηγαίνουμε τώρα αυτή τη στιγμή, γνωρίζετε, έχουμε καταθέσει αίτηση σε δικηγορικό γραφείο των Αθηνών για τα έργα που ενταχθήκαν στο fast track. Τα 3 δηλαδή έργα. Ένα είναι εδώ στα Φωμιά, που είναι το μεγαλύτερο, και τα άλλα είναι Τέρνα και μια άλλη που είναι Έλικας, οι οποίοι ετοιμάζουν περίπου 700 ανεμογεννήτριες σε όλη την Κρήτη. Δηλαδή αυτά τα έργα τώρα είναι για προσφυγή. Και βλέπουμε, δεν σταματάνε οι προσφυγές. Εμείς τώρα ως δίκτυο, γιατί ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα είναι και τα χρήματα και πού θα βρούμε τα λεφτά, διοργανώνουμε πολιτιστικές εκδηλώσεις, συναυλίες σε όλη την Κρήτη. Η δική μας συναυλία, όσοι δεν το γνωρίζετε, που έχει οργανώσει το Παναστοιχειώτικο Δίκτυο, είναι στην Παχιάμο Τετάρτη, 29. Έτσι. Και όσοι δεν μπορείτε να παρακολουθείτε, εγώ έχω φέρει και ένα μπλοκάκι, το οποίο είναι 8 ευρώ το εισιτήριο για να είναι, αλλά στην ουσία είναι στήριξη. Γιατί όσοι θέλουν μετά μπορούν να τους δώσω εγώ εισιτήρια για να στηρίξουμε το έργο αυτό, γιατί θα χρειαστούμε και πάρα πολλά λεφτά. Και βέβαια στους υπόλοιπους νομούς της Κρήτης γίνονται αντίστοιχα. Αυτή τώρα είναι η πρώτη μας κίνηση. Η επόμενη κίνηση που πλανάται σιγά σιγά στα αυτιά και στο κεφάλι όλων είναι ακτιβίστικες ενέργειες. Έτσι, όσο και να θέλουμε να τα αποκρύψουμε, δεν θα μπορέσουμε. Είναι μολόν λαβέ ή αυτοί ή εμείς. Τελείωσε. Δεν έχουμε την πολυτέλεια πραγματικά να πούμε κάτι άλλο. Εδώ είναι fast track της Κρήτης. Πολυπολείται η Κρήτη. Η Κρήτη όχι μόνο λέμε θα γίνει μπαταρία της Ευρώπης, θα μας διώξουν, θα εξαφανιστούν οι Κρητικοί όπως εξαφανίζουν την Αφρική, ολόκληρη Ήπειρο, για να ζει ο δυτικός κόσμος. Το ίδιο κάνουν αυτή τη στιγμή. Εκποίηση της Κρήτης, ηλεκτρογεννήτρια της Ευρώπης στην Κρήτη, για να ζει ο βορράς της Ευρώπης. Αυτή είναι η πραγματικότητα, παιδιά. Πρέπει να τη δούμε. Ή αγωνιζόμαστε ή αυτοί ή εμείς. Αυτό είναι. Λοιπόν, παιδιά, θα πάμε προς Σύτανο. Θα πάμε μπροστά στη Σύτανο να δούμε και εκεί αυτό που έχει γίνει και θα κάτσουμε και στο καφενείο να συζητήσουμε εκεί και με τους ανθρώπους στη Σύτανο. Λοιπόν, έχουμε φέρει και η λύρα να τραγουδήσουμε τραγουδάκια. Να πούμε και ένα τραγούδι συμβολικό, ο Εφιάλτης της Περσεφόνης. Μαζί με τη λύρα. Κάτι τέτοιες στιγμές που πραγματικά... Συγγνώμη, μπορώ να πω κάτι για το προηγούμενο, ένα λεπτό μόνο. Ήθελα να σου πω, Μανώλη, κάτι που μήπως όλοι λίγο το κάνουμε λάθος. Δεν είναι να ζουνε τα άλλα κράτη, οι βόρειοι άνθρωποι, είναι να ζουνε αυτοί οι λίγοι άνθρωποι που έχουν τα λεφτά, που κάνουν το παγκόσμιο εμπόριο. Εδώ μας βάζουνε, πρώτα, εδώ μας τους πολίτες, μας βάζουνε να είμαστε άκρια ανάντια του Δήμου, της αστυνομίας, και άμα δεν φτάνει αυτό, κάνουμε και άλλο πόλεμο. Είμαστε άκρια απέναντι τους ξένους που έχουμε, άκρια απέναντι του άλλου κράτους. Δεν είναι έτσι. Αυτή τη στιγμή όλος ο κόσμος για μένα εκμεταλλεύεται για να ζήσουν μερικοί που είναι πίσω από τις πολυεθνικές εταιρείες, και δεν νομίζω ότι έχω παρανοία. Και κατά τα άλλα ήθελα να πω και κάτι άλλο ακόμα, αν έχετε την υπομονή, γιατί δεν μιλάω εύκολα. Είμαι Γερμανίδα. Σε ένα μικρό χωριό στη Γερμανία θα ήταν το 75 περίπου, σε ένα μικρό χωριό κοντά μας, λέγανε για ένα πυρηνικό εργοστάσιο και είχαν κάνει το ίδιο κόλπο. Τώρα δεν λέω ότι συγκρίνεται αυτό με ένα πυρηνικό εργοστάσιο, έτσι. Έχουν κάνει το ίδιο κόλπο. Πάνε σε μερικούς ανθρώπους, τους δίνουν κάποια λεφτετάκια τα χωράφια τους
και μετά έρχονται, κάνουν μια ενημερωτική βραδιά για θέσεις εργασίες, μπλα μπλα. Δεν έχει καμία βλάβη για το περιβάλλον. Αυτό ήταν το 1975 και λίγοι ξέρανε ή θέλανε να ασχοληθούν. Ούτε εγώ ήμουν 14 τότε. Ούτε εγώ, δεν είναι. Ήταν λίγοι άνθρωποι που εναντιωθήκανε. Ήταν το φοιτητό κόσμος, ήταν οι αριστεροί και μερικοί και λίγο άκροι, αλλά αυτό που τους έσωσε ήταν οι αγρότες. Ήταν αυτοί οι άνθρωποι από το χωριό. Λίγοι ήταν εκεί που είχαν ψάξει το θέμα, που στην αρχή μόνο που δεν τους πετροβολήσανε και είχαν βεβαίως με τα χρόνια πρόβλημα, χρόνια. Αλλά μετά το Τσερνομπίλ μόνο που δεν το στήσαμε άγαλμα, μόνο. Δηλαδή αυτό που θέλει για μένα, και εγώ είμαι ξένη δυστυχώς, ήθελα εδώ να πάμε να βρούμε τους κτηνοτρόφους, τους μελισσοκόμους και τους κυνηγούς, να καταλαβαίνουν ότι τους κλέβουν τα βουνά. Και ότι το νερό, να πούμε, αφού ήμουνα και τότε στην ενημερωτική βραδιά στη Σιτία, που λέγανε από την εταιρεία, εμείς θέλουμε το 30% από το νερό και το 70% θα είναι το τόπο. Δηλαδή το 30% του νερό που θέλουν αυτοί, εκτός που καταστρέφουν το περιβάλλον και δεν θα έχει το ίδιο νερό που είχε πριν, γιατί άμα σου κλέβουν το νερό από το βουνό πάνω, κάτω τι θα μείνει. Λέγανε αυτοί κιόλας ότι θα το κάνουν τώρα, τα 70%. Και ξέρουμε εμείς μετά αύριο που το επόμενο πρόβλημα της γης θα είναι το νερό, αν αλήθεια θα είναι έτσι ή αν πεταβουλάνε και το νερό, το ξέρουμε. Δεν το ξέρουμε αυτό. Είναι ένας σκοπός τους κι αυτό. Ναι, δεν μπορούμε να το ξέρουμε, ούτε αυτό. Και αυτό είναι για μένα το σοβαρό πρόβλημα. Μόνο εγώ λέω, είμαι ξένη εδώ σε αυτή τη χώρα. Και δεν μπορώ, δεν έχω συγγενείς, δεν έχω ξαδέρφια, μπλα μπλα. Αλλά εδώ έχουμε κάτι τόπιο που τόσα χρόνια, να πούμε και σένα σίγουρα, παραλίγο να σε πετροβολίζουν και όλα οι άλλοι 90. Γιατί δεν ξέρουν οι άνθρωποι, δεν ξέρουν. Πρέπει να πάτε σαν τόποι στα καφενεία. Να ενημερωθούν τα χωριά. Ναι, στα καφενεία. Εγώ που μιλάω λίγο στο χωριό μου, που είμαστε βεβαίως και 2 και 3, και δεν ξέρουν, νομίζουν ότι αυτοί που είναι εναντίον κλέβουν τη δουλειά των παιδιών τους. Ότι κλέβουν το νερό των παιδιών τους δεν το έχουν καταλάβει. Εγώ νομίζω να πω κάτι, ότι αυτός ο χάρτης που κυκλοφόρησε σήμερα, που είναι πολύ σοκαριστικός και δείχνει τι θα γίνει στην Κρήτη, να τουλάχιστον τα γύρω χωριά στην επαρχία Σιτία να ενημερωθούν οι χωρικοί. Δηλαδή στο χωριό μου, που είμαι λίγο μακριά από εδώ, να τους πεις, λένε ωραία, πράσινη ανάπτυξη και όλα αυτά που υποθήκαν σήμερα και που τα άκουσα και εγώ πρώτη φορά, δεν τα ξέρουνε. Άρα θα τους βρουν απέναντί τους και το λαό. Αυτό είναι η σημασία. Το κτηνοτρόφο, το γεωργό, τους νέους που ζουν στα χωριά. Δηλαδή σήμερα έπρεπε να είναι εδώ οι κάτοικοι τουλάχιστον της γύρω περιοχής, να είναι τα 2 τρίτα από αυτούς να είναι σήμερα εδώ. Εντάξει, υπάρχει το μεγάλο πρόβλημα της ενημέρωσης. Αυτό είναι δεδομένο. Έχεις δίκιο σε αυτό και έτσι και πολύ σωστά τα περίπτωτα, πάρα πολύ σωστά αυτά που λες. Το επόμενο βήμα είναι, το δουλεύουμε τώρα, να γίνει ένα φυλάδιο μαζί με φωτογραφικό υλικό, το οποίο θα πάει σε όλη την Κρήτη. Και αυτό που γίνεται σήμερα, αυτό το ρόλο παίζει. Να θα πάει σπίτι-σπίτι. Θα τυπώσουμε χιλιάδες φυλάδια και θα γίνει αυτό. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Μια ομάδα από κάθε χωριό για να ενημερώνει. Εντάξει, ναι, έχουμε κάνει ενημερώσεις και σε χωριά και στη Ζάκη, την ωραία ενημέρωση στη Σιτία. Επιμέρους μιλάμε συνέχεια. Αλλά δεν φτάνει μόνο αυτό. Δεν φτάνει και μόνο αυτό. Στο γραφείο τους κάτω κάνουν κατάλογο με θέσεις εργασίας. Δικός ποιος θέλει να δουλέψει. Έτσι παραμυθιάζουν τον κόσμο. Αγώνα σε άμεση συνεργασία με το δίκτυο που θα λέγεται ενάντια στα φουρνιά. Όχι ότι μας ενδιαφέρει. Όχι, δεν μπορούμε να πούμε ενάντια στα φουρνιά. Ναι, υπάρχει γιατί δεν επιτροπή μπορούμε αγώνα. να περιμένουμε το δίκτυο από το πηγάδι, στο αυτό, δεν ξέρω πού. Εδώ πέρα μπορούμε να δούμε, μπήκαν οι μπουλντόζες. Θα πάρουμε 50 τηλέφωνα, θα κάτσουμε το βράδυ να φτιάξουμε και ένα αυτό να πάμε στα καφενεία. Θα ανέβουμε και με τα αυτοκίνητά μας εδώ. Θα κάνουμε ό,τι μας φωτίσει, εν πάση περιπτώσει, σε συνεργασία.